Ευχαριστούμε Υπουργέ, πολύ που είστε σήμερα κοντά μας εκ των προτέρων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να ξεκινήσω με κάτι γενικό, αλλά νομίζω ότι είναι και ουσίας το ερώτημα. Είμαστε, επειδή ανοίγουν τα θέματα, ήδη έχουν ανοίξει το ζήτημα των εργασιακών έτσι, εξελίξεων, είμαστε προετοιμασμένοι προκειμένου να πετύχουμε ένα καλό αποτέλεσμα και να μην δώσουμε χώρο αλλά και χρόνο στους δανειστές μας για πιέσεις, για εκβιασμούς αν θέλετε. Έχουμε προετοιμαστεί, έχουμε θωρακιστεί κατάλληλα. Ακούστε, για να είναι πετυχημένη μια διαπραγμάτευση χρειάζεται δύο πράγματα. Ένα, αραγές, όσο αυτό είναι δυνατό, γιατί υπάρχουν και διαφορετικά πάντα κοινωνικά συμφέροντα, εθνικό μέτωπο, και μια ενίσχυση των διεθνών και ιδίως των ευρωπαϊκών μας στηριγμάτων σε ό,τι αφορά το διεθνές επίπεδο. Έχουμε προσπαθήσει με συστηματική δουλειά και στα δύο αυτά επίπεδα να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Όπως ξέρετε, υπάρχει μια κοινή δήλωση όλων των κοινωνικών εταίρων. Υπήρξαν και παραφωνίες όμως από τον ΣΕΒ. Κάποιες φωνές ακούστηκαν λίγο διαφορετικά. Γι' αυτό μίλησα και για διαφορετικά συμφέροντα. Θα ήταν παράλογο να ζητάμε τα ίδια ταξικά συμφέροντα να έχουν οι βιομήχανοι με τους εργαζόμενους. Και υπάρχουν στο εσωτερικό του ΣΕΒ, από ό,τι φάνηκε από αυτές τις διαφορετικές αποχρώσεις στις δηλώσεις του, που πράγματι δεν θα ήθελα να υπάρχει κοινή δήλωση. Η κοινή δήλωση όμως υπάρχει. Η υπογραφή του ΣΕΒ παρέμεινε κάτω από αυτό το κείμενο που λέει ότι δεν θέλουμε ομαδικές απολύσεις, που λέει ότι πρέπει να επιστρέψουν οι συλλογικές διαπραγματεύσεις και ο κατώτατος μισθός να μην αποφασίζεται από την κυβέρνηση, διάβαζε να υπαγορεύεται από τους δανειστές, αλλά είναι το αντικείμενο της διαπραγμάτευσης. Είναι κόκκινη γραμμή των κοινωνικών εταίρων. Κύριε Υπουργέ, το ζήτημα είναι, των ομαδικών απολύσεων είναι κόκκινη γραμμή. Βεβαίως και είναι, γιατί έχω πει πολλές φορές ότι σε αυτή τη διαπραγμάτευση δεν πάμε απλώς να αμυνθούμε, να αποκρούσουμε δηλαδή απαιτήσεις των δανειστών και κυρίως του σκληρού παίκτη. Ξέρετε για ποιο μιλάω, το Διεθνές Ζωσμαντικό Ταμείο. Για πρώτη φορά έχουμε βάλει εμείς θέματα για να αναστρέψουμε την εργασιακή απορρίθμιση. Η επιστροφή των συλλογικών διαπραγματεύσεων δεν έχει μπει ως άξονας στη συζήτηση από τους δανειστές, αλλά από εμάς. Ως προς το ιστορικό μέτωπο, λοιπόν, είπα, στο Διεθνές έχουμε φροντίσει και με τη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας να έχουμε προετοιμάσει ένα επίπεδο επικοινωνίας. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε πει ότι το πόρισμα της Επιτροπής των Ειδικών, που σύμφωνα με το μνημόνιο θα αποτελέσει το έναυσμα της συζήτησης, θα κατατεθεί και στη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας και αυτή θα αποφασίσει, θα γνωμοδοτήσει εάν είναι σύμφωνο με τις διεθνείς συμβάσεις εργασίας που προστατεύουν τα δικαιώματα. Και επιπλέον έχουμε προσπαθήσει και στο επίπεδο των ευρωπαϊκών οργάνων να συγκροτήσουμε μια συμμαχία υποστήριξης των θέσεών μας. 16 και 17 Σεπτεμβρίου θα έχουμε ένα διεθνές συνέδριο στην Αθήνα με παρουσία της ηγεσίας των ευρωπαϊκών συνδικάτων, υπουργών εργασίας από χώρες που υποστηρίζουν το ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο απέναντι στην επίθεση του νεοφιλελευθερισμού, ακριβώς για να δείξουμε ότι δεν υπάρχει μόνο εσωτερικό μέτωπο, υπάρχει και ένα ευρωπαϊκό μέτωπο. Μιλάμε που δεν τώρα για να ισχύει τις ομαδικές απολύσεις και τις συλλογικές συμβάσεις. Ο κώδικας του Πινοσέτ. Μιλάμε και για τις ομαδικές απολύσεις και για τις συλλογικές συμβάσεις αυτό το μέτωπο. Οι συλλογικές συμβάσεις είναι το βασική αιχμή του δόρατός μας, ακριβώς γιατί εκεί συντελέστηκε η γενικευμένη απορρίθμιση. Υπάρχει μια γενικότερη απορρίθμιση στην αγορά εργασίας, κύριε Υπουργέ. Απολύτως. Να μην νομίζει κανείς όμως ότι δεν θέλω να μιλήσω για τις ομαδικές απολύσεις. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Η γραμμή που θα κρατήσετε στις διαπραγματεύσεις για τα εργασιακά θα είναι προς την κατεύθυνση να ομαλοποιηθεί αυτή η απορρίθμιση στην αγορά εργασίας που σήμερα θυμίζει ζούγκλα? Θα μπορέσει δηλαδή η ελληνική κυβέρνηση να αντισταθεί στις πιέσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου? Η εργασιακή ζούγκλα έχει προκληθεί από δύο λόγους. Ο ένας είναι η γενικευμένη απορρίθμιση και αυτή πράγματι θέλουμε να την αναστρέψουμε. Ο δεύτερος λόγος της ζούγκλας είναι προφανώς η οικονομική κρίση. Όταν υπάρχει μια στρατιά ανέργων, εύκολα δέχεται ο εργαζόμενος τις πιέσεις, να μην πω τους εκβιασμούς από τον εργοδότη του. Βεβαίως. Και στα δύο αυτά επίπεδα θέλουμε να κινηθούμε. Για τις ομαδικές απολύσεις όμως να πω, για να μην φανεί ότι δεν ήθελα να αποφύγω την ερώτηση. Αυτό που χρειάζεται η Ελλάδα είναι νέες θέσεις εργασίας, όχι απολύσεις. Και είναι χαρακτηριστικό ότι μόνο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ζητά να αλλάξει η νομοθεσία για τις ομαδικές απολύσεις. Δεν το ζητούν οι εργοδότες στη χώρα. Πώς μπορούμε όμως να ισορροπήσουμε με το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ, κύριε Κατρούγκαλε? Όταν χρειαζόμαστε το ΔΕΛΤΑ ΝΙΤΑΦ για το χρέος, χρειαζόμαστε τη συμμαχία της κυρίας Λαγκάρ. Από την άλλη, βλέπουμε ότι στο ζήτημα των εργασιακών σχέσεων υπάρχει αντίθεση. Υπάρχει ουσιαστικά μεγάλη διαφορά απόψεων και προσεγγίσεων.
Μα όχι απλώς αντίθεση. Γενικά οι θέσεις, οι ακραίες νεοφιλελεύθερες θέσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δεν έχουν έδαφος στην Ευρώπη. Αυτό το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε στους Ευρωπαίους εταίρους μας, ότι υπάρχει ένα ευρωπαϊκό κοινωνικό μοντέλο, στο οποίο είναι γενετικά, με βάση το DNA του, ασύμβατο με τις απόψεις να μην έχουμε ουσιαστικά προστασία της εργασίας που θέλουν οι ακραίοι νεοφιλελεύθεροι. Σε σχέση για αυτό με το κατώτατο μισθό, τι θα γίνει, κύριε θα Υπουργέ. Για το κατώτατο μισθό θέλουμε να επιστρέψει στη συλλογική διαπραγμάτευση, όπως γινόταν πάγια στην Ελλάδα, να είναι δηλαδή αντικείμενο της Εθνικής Γενικής Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Υπουργέ, ήθελα να πάμε σε ένα άλλο θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Λίγες μέρες απέμειναν μέχρι το ραντεβού το μηνιαίο των συνταξιούχων με τα ITM προκειμένου να δουν τη σύνταξη του Σεπτεμβρίου. Έχουν γραφτεί πάρα πολλά για τις νέες περικοπές που θα δουν στις επικουρικές του συντάξεις ένας αριθμός εργαζομένων. Έχει γραφτεί για μειώσεις 38% στις επικουρικές συντάξεις. Έχει γραφτεί ότι θα είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό αυτών που θα δουν μειώσεις στις επικουρικές τους. Θα ήθελα σήμερα εσείς εδώ, με αφορμή την παρουσία σας και μέσα από τη δημόσια ραδιοτηλεόραση, να αποσαφηνίσετε και να ξεκαθαρίσετε σε τι επίπεδο θα είναι οι μειώσεις στις επικουρικές συντάξεις και τι ποσοστό συνταξιούχων θα αφορούν. Θα τα πω όλα αυτά. Ξέρετε, υπάρχει ένα κλίμα παραπληροφόρησης. Το έχω χαρακτηρίσει φαιοκίτρινη προπαγάνδα. Ακριβώς γιατί τηρήσαμε τις δεσμεύσεις μας, που ήταν ότι δεν θα μειωθεί καμία κύρια σύνταξη και θα προστατεύσουμε το εισόδημα του 80% των συνταξιούχων, αυτών δηλαδή που έχουν μικρές και μεσαίες συντάξεις, και αυτό το τηρήσαμε μέχρι κεραίας. Ας τα πάρουμε όμως τα πράγματα με την αρχή. Γιατί κάναμε την ασφαλιστική μεταρρύθμιση? Όχι μόνο γιατί ήταν μνημονιακή υποχρέωση, αλλά και γιατί έπρεπε να εξασφαλίσουμε και στους σημερινούς εργαζομένους ότι θα πάρουν σύνταξη. Έπρεπε να εξασφαλίσουμε επομένως ένα δίκαιο και βιώσιμο συνταξιοδοτικό σύστημα. Στο παρελθόν, όλες οι επεμβάσεις που έγιναν, και δεν μιλάω μόνο για τη μνημονιακή περίοδο, μιλάω και πριν από αυτήν, έβλεπαν το ασφαλιστικό σύστημα αποκλειστικά και μόνο δημοσιονομικά. Πώς θα γίνουν περικοπές, ώστε να μπορούν να εξασφαλιστεί η καταβολή των συντάξεων. Αδιαφορούσαν για το ότι είχαμε ένα χάος ρυθμίσεων, εξαιρετικά άνισες διατάξεις. Τώρα δηλαδή είναι βιώσιμο το ασφαλιστικό μας σύστημα, κύριε Υπουργέ? Και αυτό μπορείτε που εσείς για να γίνει βιώσιμο, διαβεβαιώσετε ότι δεν θα χρειαστούν και άλλες μεταρρυθμίσεις στο ασφαλιστικό? Αυτή είναι η κρίσιμη ερώτηση. Για να γίνει βιώσιμο το σύστημα, έπρεπε πρώτα να γίνει δίκαιο, να εφαρμόζεται δηλαδή σε όλους ίδιοι κανόνες. Αυτό η βασική αρχή της ισονομίας, που είναι η αρχή της αριστεράς, αλλά για μια αρχή που νομίζω όλοι θα συμφωνούσαν ότι πρέπει να υπάρχει. Η δεύτερη αρχή ήταν να υπάρχει αντιστάθμιση μεταξύ των εισφορών και των παροχών. Και η τρίτη αρχή, η αρχή της κοινωνικής δικαιοσύνης, που κυρίως την υπηρετούμε με την Εθνική Σύνταξη. Σας λέω λοιπόν ότι οι θεσμικές προϋποθέσεις για να είναι το σύστημά μας βιώσιμο υφίστανται. Υπάρχει και μια οικονομική προϋπόθεση. Να φύγουμε από αυτή τη γενικευμένη κρίση. Είναι προφανές ότι αν έχουμε το 1/4 της εργατικής δύναμης μονίμως σε ανεργία και τους μισούς αυτοαπασχαλούμενους σε αδυναμία να πληρώσουν τις φορές τους, το τελειότερο θεσμικά σύστημα δεν πρόκειται να είναι μακροχρόνια βιώσιμο. Γι' αυτό το λόγο η προσπάθειά μας ήταν διπλή. Να εξασφαλίσουμε τους θεσμικούς κανόνες και ταυτόχρονα να ξαναξεκινήσουμε την οικονομία. Και η μείωση των ελλειμμάτων του ασφαλιστικού συστήματος, που ήταν ένας από τους στόχους μας, συντελεί στο ξαναξεκίνημα της οικονομίας, ακριβώς γιατί επιβαρύνει λιγότερο τον κρατικό προϋπολογισμό. Στην ερώτησή σας όμως τώρα, αυτό που ενδιαφέρει τον μέσο συνταξιούχο είναι ότι θα βρει στο ATM. Όπως είπαμε, καμιά κύρια σύνταξη δεν πρόκειται να μειωθεί. Μάλιστα, επειδή το 6% εισφορά επί της υγείας το υπολογίζουμε πια, όπως είναι το τίμιο πράγμα, στα πράγματι καταβαλλόμενα, στο πραγματικό ποσό και όχι στο εικονικό πριν από τις μνημονιακές. Άρα θα υπάρξουν και μικρές αυξήσεις. Θα υπάρχουν στις περισσότερες κύριες συντάξεις μικρές αυξήσεις, μικρές στις τάξεις των λίγων ευρώ. Πάμε όμως στις επικουρικές. Σε επικουρικές συντάξεις. Έχουμε πει λοιπόν ότι όταν το άθροισμα της σύνταξης κύριας και επικουρικής είναι κάτω από 1.300 ευρώ, δεν γίνεται καμία επέμβαση. Προστατεύουμε απολύτως το ποσό έτσι όπως ήταν. Αυτό είναι οριστικό και αμετάκλητο, κύριε Υπουργέ, και έφεση δεν χωρεί, αυτό που λέτε? Αυτό είναι οριστικό και αμετάκλητο και έφεση δεν χωρεί. Ουσιαστικά τι κάναμε? Όλες τις συντάξεις, και τις κύριες και τις επικουρικές, τις επανυπολογίζουμε με βάση τους νέους κανόνες. Γιατί θέλουμε αυτός ο κανόνας ισονομίας να μην ισχύει μόνο μεταξύ κοινωνικά οριζόντια όλων των εργαζομένων, αλλά και διαχρονικά μεταξύ των συνταξιούχων διαφορετικών γενιών. Επειδή όμως έχουν φάει πολλά χαστούκια οι συνταξιούχοι με τα μνημόνια, 12 περικοπές, εξασφαλίσαμε ως προσωπική διαφορά εκείνη τη διαφορά που προκύπτει από τον επανυπολογισμό της νέας σύνταξης σε σχέση με την παλιά. Πότε όμως υπάρχει εξαίρεση από αυτόν τον κανόνα
και θα εφαρμόζεται η νέα σύνταξη. Σε αυτές τις περιπτώσεις που το άθροισμα κύρια σύνταξης και επικουρικής είναι πάνω από τα 1.300 ευρώ, τότε η μεν κύρια παραμένει όπως ήταν. Έχουμε απόλυτα εγγυηθεί ότι καμιά κύρια σύνταξη δεν θα μειωθεί. Mm-hmm. Οι επικουρικές όμως συντάξεις που ξεπερνούν ως άθροισμα ο δικαιούχος τους στα 1.300 ευρώ επανυπολογίζονται. Και με βάση αυτόν τον επανυπολογισμό θα δίνεται η καινούργια σύνταξη. Και πάλι δεν έχουμε επομένως. Μισό λεπτάκι. Δεν έχουμε οριζόντια μείωση. Δεν έχουμε πει όπως στο παρελθόν ότι 10%, 15% θα μειωθούν οι συντάξεις. Γιατί αυτό είναι άδικο. Δεν υπολογίζει πόσες εισφορές είχαν καταβάλει στο παρελθόν οι συνταξιούχοι. Εμείς, όπως είπα, απλώς ξαναυπολογίζουμε με το νέο σύστημα με βάση τα χρόνια ασφάλισης και τις εισφορές. Αυτό έχουμε ήδη ένα δείγμα που καταλήγει. Γιατί το πρώτο κύμα αυτών των αναπροσαρμογών έγινε τον Αύγουστο στις επικουρικές συντάξεις του Δημοσίου. Είδαμε λοιπόν ότι αφορούσε πολύ λιγότερο ποσοστό από το 20% των συνταξιούχων και η μεσοσταθμική μείωση εκεί που υπήρξε, πάνω από τα 1.300 ευρώ, ήταν του 8 έως 10%. Εκεί θα είναι και το Σεπτέμβριο. Θα δούμε λοιπόν και αυτόν τον Σεπτέμβριο. Ακριβώς. Άρα λιγότερο από το 20% των συνταξιούχων του ιδιωτικού τομέα, γιατί αυτοί έχουν απομείνει να επανυπολογιστούν οι συντάξεις τους, θα δουν μειώσεις και αυτές οι μειώσεις μεσοσταθμικά θα τις τάξει στο 8 έως 10%. Κύριε Υπουργέ, σε σχέση με τις συντάξεις του Οκτωβρίου, όπου διαβάζουμε και προκύπτει από το ρεπορτάζ, θα υπάρχουν οι αναδρομικές κρατήσεις από τον Ιούνιο για τις περικοπές τις επικουρικές. Θα είναι και αυτές μειωμένες και σε τι επίπεδο, γιατί επίσης και εδώ έχουν γραφτεί διάφορα ποσοστά που τρομάζουν τους συνταξιούχους. Έχετε εικόνα να μας πείτε σε τι ποσοστό θα είναι οι μειώσεις? Βεβαίως. Μα είναι απλό. Δεν πρόκειται να γίνουν νέες μειώσεις. Είναι οι αναδρομικές κρατήσεις. Ακριβώς. Άρα ο συνταξιούχος ξέρει, αν είναι του δημοσίου, ποια θα είναι η νέα επικουρική του σύνταξη ήδη από τον Αύγουστο. Οι συνταξιούχοι του ιδιωτικού τομέα, του ΙΚΑ, θα δουν το Σεπτέμβριο ποια θα είναι η νέα τους επικουρική σύνταξη. Μάλιστα. Επειδή όμως πράγματι αυτές οι μειώσεις, σύμφωνα με τον νόμο, είναι από 1η Ιουνίου, αυτού του έτους, τα αναδρομικά των μηνών από Ιούνιο έως Αύγουστο, δύο μηνών, ακριβώς, αυτές θα εισπραχθούν τον Οκτώβριο, τον Νοέμβριο και τον Δεκέμβριο. Κύριε Κατρούγκαλε, θέλω να πάμε, επειδή πρέπει να επιταχύνουμε και ο χρόνος πιέζει και εμάς και εσάς, θέλω να σας ρωτήσω πότε θα πρέπει να αναμένουν οι χαμηλοσυνταξιούχοι, αυτοί που έχασαν το ΕΚΑΣ, τα ωφέλη, τις επιστροφές, να το πούμε έτσι, που έχει προαναγγείλει η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός. Έχει εκδοθεί η σχετική εγκύκλιος από 8 Αυγούστου. Και επειδή τα μέτρα είναι πολλά, ορισμένα από αυτά θα ισχύσουν από το Σεπτέμβρη, ορισμένα δεν πρόλαβαν οι υπηρεσίες να προχωρήσουν στον επανυπολογισμό των δικαιούχων και θα ισχύσουν από τον Οκτώβρη, αναδρομικά όμως από 1η Αυγούστου, όταν, όπως προβλέπει ο νόμος. Άρα, ορισμένες από τις ρυθμίσεις, όπως είναι η δωρεάν φαρμακευτική κάλυψη, χωρίς να πληρώνουν συμμετοχή, ελπίζουμε θα ισχύσουν άμεσα, δηλαδή τώρα από τον επόμενο μήνα. Σε ό,τι αφορά όμως την κάρτα αλληλεγγύης που καλύπτει το 30% της απώλειας των εσόδων, αυτό κατά πάσα πιθανότητα θα ισχύσει από τον Οκτώβριο, όμως θα πιστωθεί αναδρομικά για τρεις μήνες. Μια από αυτά τα μέτρα ισχύουν από 1η Αυγούστου. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, εγώ θέλω να πάω την ερώτηση του Θάνου λίγο πιο πέρα και να σας ρωτήσω αν υπάρχει προγραμματισμό στο κυβερνητικό επιτελείο να υπάρξουν και περαιτέρω μέτρα ανακούφισης για αυτούς που θα χάσουν το ΕΚΑΣ, πέρα από αυτά που ανακοινώθηκαν ήδη. Γιατί το ΕΚΑΣ τελειώνει μέχρι το 2018. Το 2017-2018, ναι. Για πείτε μας. Ναι, μέχρι τέλος του 2018. Ξέρετε ότι μετά το τέλος του 2018 πρόκειται οι νέες συντάξεις όπως έχουν επανυπολογιστεί να ισχύσουν. Επομένως, ακριβώς επειδή εμείς βάλαμε στη θέση του ΕΚΑΣ την Εθνική Σύνταξη, mm-hmm. που τη θεωρούμε σαν πιο αποτελεσματικό μέσο καταπολέμησης της φτώχειας και του κοινωνικού αποκλεισμού, και είναι πιο αποτελεσματικό μέσο ακριβώς γιατί δίνεται χωρίς έλεγχο εισοδημάτων, χωρίς να είναι ένα προνοιακό επίδομα, χωρίς να είναι ένα βοήθημα όπως ήταν το ΕΚΑΣ. Mm-hmm. Δίνεται σαν δικαίωμα κάθε συνταξιούχου. Mm-hmm. Πολλοί λοιπόν από αυτούς που έχασαν το ΕΚΑΣ, τέλος του 2018 θα δουν μια αύξηση στην κύρια σύνταξή τους που θα αντισταθμίσει τις απώλειες από το ΕΚΑΣ. Μάλιστα. Να πω όμως τα πράγματα, να δούμε και την ουσία των πραγμάτων. Κανείς δεν μπορεί να είναι ευχαριστημένος με τις συντάξεις που δίνουμε. Κανείς. Είναι χαμηλές οι συντάξεις. Εγώ θα ήθελα σε είναι αυτό χαμηλές, το σημείο να εστιάσουμε, χαμηλές. Κύριε Υπουργέ, αν αυτό το πράγμα που συζητάμε τώρα είναι μια κανονικότητα. Δηλαδή, εκεί οδηγούμεθα σε μια τέτοια κανονικότητα. Δεν είναι κανονικότητα ακριβώς γιατί η οικονομία μας δεν βρίσκεται σε μια κανονικότητα. Η οικονομία μας βρίσκεται σε μια παρατεταμένη κρίση και από αυτή προσπαθούμε να ξεφύγουμε. Άρα, οι συντάξεις που δίναμε είναι αυτές που αντέχει αυτή τη στιγμή η οικονομία. Με την ασφαλιστική μεταρρύθμιση όμως, τι κάναμε? Συνδέσαμε το ύψος των συντάξεων με την άνοδο της οικονομίας.
κάθε αύξηση στο καθάριστο του εθνικού προϊόντος, επομένως, θα περνά και στις συντάξεις. Κάναμε πολύ αργή να έρθει όμως αυτή η άνοδος της οικονομίας, κύριε Υπουργέ. Αυτή η άνοδος της οικονομίας φαίνεται να ξεκινάει από το δεύτερο εξάμηνο. Μάλιστα. Όλα τα στοιχεία συνηγορούν προς αυτό. Όχι μόνο ότι είχαμε μια πολύ καλή τουριστική περίοδο. Σας λέω για παράδειγμα ότι είχαμε μια επιστροφή στις τράπεζες από καταθέσεις της τάξης των 4,5 δισεκατομμυρίων από το Μάιο μέχρι τώρα. Φαίνεται λοιπόν ότι υπάρχει μια τέτοια προοπτική ανάκαμψη της οικονομίας που επιβεβαιώνεται και από τις διεθνείς έρευνες και από τις εσωτερικές τάσεις. Άρα λέτε, κύριε Υπουργέ, ότι όσο αυξάνονται οι δείκτες της οικονομίας, θα αυξάνονται και οι συντάξεις? Βεβαίως, το έχουμε προβλέψει αυτό ρητά. Με συγκεκριμένη διάταξη στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο. Μάλιστα. Μια και μιλάτε λίγο για το ασφαλιστικό. Λεπτό, ναι. Να πάμε λίγο στο ζήτημα. Είναι πολλά τα θέματα, το καταλαβαίνω και τα ερωτήματα πολλά. Θέλω να πάμε λίγο στο ζήτημα της προκήρυξης των απεργιών. Είπατε ότι υπάρχει εργατική αριστοκρατία. Θα ήθελα να μας πείτε ποια είναι αυτή η εργατική αριστοκρατία και τι θα γίνει με τις συνδικαλιστικές ενώσεις, αν οδηγούμεθα σε καθεστώς αυτοχρηματοδότησης. Έχω πει ότι το δικαίωμα στην απεργία είναι ιερό, το έσχατο μέσο αντίστασης και άμυνας των εργαζομένων, και γι' αυτό το λόγο εμείς, μιας κυβέρνησης αριστεράς, σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται να το θίξουμε. Είπα από την άλλη μεριά ότι στην Ελλάδα έχουμε ένα σύστημα χρηματοδότησης των συνδικάτων που είναι μοναδικό στην Ευρώπη. Από το δημόσιο κουρβανά χρηματοδοτούνται. Ακριβώς. Σταματάει αυτό. Παντού στην Ευρώπη τα συνδικάτα αυτοχρηματοδοτούνται. Έχουν τον απεργιακό του ταμείο, ώστε να μπορούν σε μια απεργία να μπορέσουν να κρατήσουν τους εργαζόμενους ζωντανούς. Στην Ελλάδα, λοιπόν, αν ο εκάστοτε Υπουργός Εργασίας έχει τη δύναμη να κλείσει τη στρόφιγγα της παροχής των δημόσιων χρημάτων στα συνδικάτα, μπορεί να τους προκαλέσει ασφυξία. Αυτό δεν είναι υγιές. Και έχω πει ότι και στο παρελθόν το δημόσιο χρήμα χρησιμοποιήθηκε ως μέσο πολιτικού εκμαυλισμού για να δημιουργήσει εργατικές αριστοκρατίες. Ενώ εμείς θέλουμε τα συνδικάτα να είναι αυτοχρηματοδοτούμενα για να είναι ανεξάρτητα από το κράτος, αυτόνομα και δυνατά. Από πότε, κύριε Υπουργέ? Αυτό δεν μπορεί να επιβληθεί. Είναι διαπιστώσεις δικές σας μόνο, απλώς, ή είναι κάτι που επεξεργάζεται το κυβερνητικό επιτελείο να οδηγηθούμε προς τα εκεί? Αυτές είναι συζητήσεις που θα γίνουν και στο εσωτερικό της κυβέρνησης. Εγώ έχω αναγγείλει τη συζήτηση με τα συνδικάτα, γιατί ακριβώς δεν έχω πρόθεση να προχωρήσω σε μια μονομερή ενέργεια που θα δώσει ακριβώς την αντίθετη εντύπωση, ότι εγώ που θέλω να εξασφαλίσω την αυτονομία των συνδικάτων μέσω του ελέγχου του δημόσιου χρήματος, θέλω να τη στραγγαλίσω. Είπα λοιπόν ότι δεν θέλω να είναι αντικείμενο της δεύτερης αξιολόγησης, γιατί δεν θέλω οι ξένοι να έχουν ανάμειξη συζήτηση αυτή που πρέπει να είναι εσωτερική δική μας. Ναι. Και έχουμε νομικές καταστατικές οδηγίες από το Σύνταγμα και από τη Διεθνή Σύμβαση Εργασίας, τη Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας, υπαριθμών 135. Είπα λοιπόν στα συνδικάτα ότι θέλω να συζητήσω μαζί τους πώς θα γίνει βαθμία και σταδιακά αυτή η μετάβαση από την κρατική στην αυτοχρηματοδότηση. Γιατί αν γίνει απότομα, προφανώς τα συνδικάτα δεν θα μπορέσουν να το κάνουν. Μιλάμε από το 2017 και μετά, κύριε Κατρούγκα. Μιλάω από το 2017 και μετά. Μάλιστα. Είναι σίγουρο ότι τα συνδικάτα θα αντιδράσουν στεναρά σε αυτές τις όποιες αποφάσεις. Και μένει να δούμε πόσο. Δεν είμαι βέβαιος για αυτό που λέτε. Γιατί? Εάν τους δώσουμε να καταλάβουν ότι δεν πρόκειται για μέσο που στρέφεται εναντίον τους, αλλά για ένα μέτρο που ουσιαστικά θέλει να ενισχύσει την αυτονομία τους, μόνο η εργατική αριστοκρατία θα αντιδράσει. Το θέμα είναι τα χρήματα που θα βρεθούν για να αυτοχρηματοδοτηθούν, κύριε Υπουργέ. Αν την έχουν αυτή τη δυνατότητα, γιατί φαντάζομαι θα επικαλεστούν ότι δεν την έχουν αυτή τη δυνατότητα. Αυτή τη στιγμή τα χρήματα τα οποία παίρνουν είναι ένα ποσοστό εισφοράς επί των μισθών των εργαζομένων. Μάλιστα. Που χωρίς να ερωτηθούν οι εργαζόμενοι, κρατιέται στο παρελθόν υπέρ της εργατικής εστίας, τώρα από τον ΟΑΕΔ. Το βλέπουμε. Αν μέσω μιας συλλογικής σύμβασης εργασίας ήταν εξασφαλισμένο ότι κάθε εργαζόμενος που θέλει να έχει την προστασία του συνδικάτου θα δίνει μια αντίστοιχη συνδρομή, είναι κάτι που μπορεί να εξασφαλιστεί. Ναι. Αλλά και με αυτόν τον τρόπο θα ήξεραν οι εργαζόμενοι ότι έχουν δεσμό με τα συνδικάτα τους. Θέλω να κλείσουμε με το ζωντανό κομμάτι της απασχόλησης. Ναι, ναι, Ελένη. Με το θέμα της απασχόλησης. Διαβάζω ότι μισές νέες θέσεις εργασίας είναι θέσεις ελαστικής απασχόλησης. Μερική απασχόληση 477.000, εκπεριτροπής 180.000, σύνολο 657.000 θέσεις εργασίας. Θέλω να ρωτήσω αν αυτό ικανοποιεί την ελληνική κυβέρνηση, αν θα υπάρξει κάποια μέρημνα σε μια διαφορετική κατεύθυνση πλήρους απασχόλησης και τι μελετά το Υπουργείο για το ζήτημα της ανεργίας. Ένα τεράστιο θέμα, το γνωρίζετε. Απολύτως όπως τα λέτε. Τα νέα από τα μέτωπα της απασχόλησης είναι δύο ειδών. Έχουμε θετικά μέτρα. Το πρώτο επτάμηνο αυτό του 2016 ήταν ένα έτος ρεκόρ
15ετίας. Από το 2001 είχαμε να δούμε τη δημιουργία τόσων θέσεων εργασίας. Αυτά είναι τα θετικά νέα. Τα αρνητικά είναι αυτά που είπατε, ότι οι μισές από αυτές τις νέες θέσεις εργασίας που δημιουργήθηκαν είναι θέσεις ελαστικής εργασίας, part-time δουλειές ή μειωμένου χρόνου. Και το χειρότερο είναι ότι, όπως μας δείχνουν και οι έρευνες διεθνούς οργάνωσης εργασίας, πολλές από αυτές τις part-time δουλειές είναι στην πραγματικότητα δουλειές που ο εργαζόμενος τις δούλεψε όλες. 10 και 12 ώρες. Και να προσθέσουμε σε αυτό και τη μαύρη εργασία και την απλήρωτη εργασία και την ένατη εργασία. Ξέρω πολλούς γνωστούς μου, κύριε Υπουργέ, επιτρέψτε μου να πω αυτό και να συνεχίσετε την απάντησή σας, που ενώ δουλεύουν πλήρες ωράριο και η μισθός τους είναι πολύ κάτω από αυτόν που θα δικαιολογούσε ο εργοδότης στο ΙΚΑ, εμφανίζονται να δουλεύουν part-time. Όπως τα λέτε. Έχουμε πάρει δύο μέτρα προς αυτή την κατεύθυνση. Το ένα είναι να προβλέψουμε στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο ότι θα υπάρχει ένα αντικειμενικό σύστημα υπολογισμού των εισφορών. Ανάλογα δηλαδή με τη δυναμικότητα μιας μεγάλης επιχείρησης, αν είναι ένα ξενοδοχείο και έχει 100 κρεβάτια, αν είναι ένα πολυκατάστημα και έχει 20 ταμεία, θα υπολογίζουμε πόσοι εργαζόμενοι χρειάζονται με πλήρη εργασία για να καλύψουν αυτές τις ανάγκες. Και ανάλογα θα είναι και οι εισφορές. Δεν θα είναι εύκολο επομένως αυτό που γίνεται τώρα, να δηλώνεται κάποιος για 4 ώρες και να δουλεύει 8 και 10. Το δεύτερο είναι να εντείνουμε τους ελέγχους στην αγορά εργασίας. Μια πρόσφατη έκθεση της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας μας λέει ότι το 55% της μαύρης εργασίας στην Ελλάδα δεν είναι εντελώς μαύρη, είναι μισοδηλωμένη εργασία. Γκρι. Αυτό που είπατε και εσείς από τις ατομικές εμπειρίες. Ναι. Δεν μπορούμε να ανεχθούμε αυτό το φαινόμενο. Το θέμα είναι, κύριε Υπουργέ, αν υπάρχουν τα άτομα που μπορούν να στελεχώσουν τους ελεγκτικούς μηχανισμούς και να κάνουν αυτούς τους ελέγχους. Γιατί ξέρουμε ότι και εκεί υπάρχει μεγάλη έλλειψη σε ανθρώπινο δυναμικό. Όπως τα λέτε, παραλάβαμε δυστυχώς μια εντελώς υποστελεχωμένη διοίκηση στον τομέα των ελεγκτικών μηχανισμών. Πέρα από το ότι τις λίγες προσλήψεις που θα κάνουμε αυτό το χρόνο στην Υπουργείο Εργασίας θα τις κατευθύνουμε κυρίως στο ΣΕΠΕ, στο ΣΕΜΕ Επιθεώρησης Εργασίας, έχουμε και ένα πρόγραμμα συνεργασίας με τη Διεθνή Οργάνωση Εργασίας για να μας ενισχύσει στην τεχνογνωσία. Πώς με καλύτερο τρόπο, με πιο επιστημονικό τρόπο, με την πληροφορική, με νομοθετικές ρυθμίσεις όπως αυτές που σας είπα, θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τη μαύρη εργασία. Γιατί πράγματι είναι και βαρύδι για την οικονομία και κυρίως στραγγαλίζει το εισόδημα των εργαζομένων που αναγκάζονται από το κράτος των γνωστών αυτών εκβιασμών να δουλεύουν. Ούτως ή άλλως η ανεργία πιέζει, συμπιέζει, θα λέγαμε, και τους μισθούς. Και αυτές τις καταστάσεις δημιουργεί, κύριε Κατρούγκαλε. Όσο υπάρχουν υψηλά νούμερα ανεργίας, τόσο συμπιέζονται και οι μισθοί προς τα κάτω. Είναι πασιφάνεια. Η εφεδρική στρατιά των ανέργων πράγματι έτσι λειτουργεί. Μία τελευταία ερώτηση από μένα, δεν ξέρω, Θάνος, αν έχει κάτι άλλο να σας ρωτήσει. Πιστεύετε ότι είναι εφικτός ο στόχος των 300.000 θέσεων εργασίας μέσω του αναπτυξιακού νόμου? Φαίνεται ότι η οικονομία μας, ακόμα και σε αυτή τη φάση που δεν έχει πλήρως ξεκινήσει η ανάκαμψη, δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας. Σας είπα προηγουμένως ότι είχαμε αυτό το ρεκόρ 15ετίας. Η έκθεση πρόσφατη του ΟΣΑΔ λέει ότι δημιουργούμε θέσεις εργασίας περίπου ίδιες με το 2,1% του εργατικού δυναμικού και ότι αυτή η τάση μπορεί να συντηρηθεί τα επόμενα χρόνια. Με τη βοήθεια του αναπτυξιακού νόμου, νομίζω λοιπόν ότι αυτές οι τάσεις θα ενισχυθούν. Και για να μην μιλάμε αφηρημένα, έχω καλέσει 31 Αυγούστου τα επιμελητήρια και τους εκπροσώπους των μικρομεσαίων επιχειρήσεων για να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε σε αυτές ειδικά τις επιχειρήσεις που είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας, πώς μπορούμε εκεί να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας χρησιμοποιώντας και τα προγράμματα του ΑΕΠ, αλλά και καινοτόμες ιδέες που μαζί με αυτούς θα μπορέσουμε να καταλήξουμε. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια λέξη μόνο για την αξιολόγηση, αν μπορεί να μας κάνει μια εκτίμηση για το πότε πιστεύει ότι μπορεί να ολοκληρωθεί. Γιατί ξέρω ότι είναι βασικό για την κυβέρνηση η ολοκλήρωση της αξιολόγησης και η δόση των 2,8 δις. Μισό λεπτάκι. Η δόση των 2,8 δις θα ξεκινήσει τον Σεπτέμβριο. Θα ολοκληρωθεί το Σεπτέμβριο. Δεν έχει σχέση με την δεύτερη αξιολόγηση. Μάλιστα. Είναι οι ουρές κατά κάποιο τρόπο της πρώτης. Εκεί ξέρουμε τώρα τα μέτρα τα οποία πρόκειται να γίνουν. Μέσα στο Σεπτέμβριο αυτά πρόκειται να ληφθούν και θα ληφθεί επομένως η δόση των 2,8 δισεκατομμυρίων. Η αξιολόγηση δεύτερη που αφορά και τα εργασιακά θα ξεκινήσει τον Οκτώβρη. Θέλω να ελπίζω ότι, επειδή έχουμε κάνει την καλύτερη δυνατή προετοιμασία, θα ολοκληρωθεί πολύ σύντομα, ιδανικά και μέσα στον Οκτώβριο. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας ρωτάνε πότε θα κατατεθούν οι διευκρινιστικές εγκύκλοι για το ασφαλιστικό. Αν έχετε μία απάντηση πολύ σύντομη να δώσουμε και να κλείσουμε. Συνεχώς βγαίνουν οι εγκύκλοι. Είναι ένα τιτάνιο έργο που έχει ουσιαστικά επιβαρύνει πολύ τις υπηρεσίες, ακριβώς γιατί πρόκειται για μια σαρωτική μεταρρύθμιση. Μάλιστα. Κάθε εβδομάδα βγάζουμε μία ή δύο εγκύκλιους. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Ήταν πολύ κατατοπιστική για όλους όσους αφορούν όλα αυτά που είπατε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.
συνέχεια. Και